Σκεφτήκαμε σήμερα κλιμάκιο του ΚΚΕ, το ΕΚΑΒ, το παράρτημα του ΕΚΑΒ της Θεσσαλονίκης, με αφορμή βεβαίως και τα τραγικά περιστατικά που ξεσπούν το ένα μετά το άλλο στη χώρα μας. Συζητήσαμε με τους εργαζόμενους, με όσους βρήκαμε στα γραφεία και, και κάτω στα συνεργεία. Διατυπώσαμε την άποψη του ΚΚΕ ότι οι εργαζόμενοι του ΕΚΑΒ δίνουν και την ψυχή τους ακόμα, και όλο τους το είναι για να μπορεί αυτή η υπηρεσία να λειτουργεί. Οι ελλείψεις όμως, η υποστελέχωση είναι τόσο μεγάλες, δημιουργούν τόσα προβλήματα τα οποία συνεχώς διωγγώνονται και οδηγούν σε τραγικά περιστατικά σαν αυτά που ζήσαμε το τελευταίο διάστημα. Και εδώ υπάρχουν ελλείψεις και στην Κεντρική Μακεδονία και στην Θεσσαλονίκη. Είναι λιγότερα και τα ασθενοφόρα που κυκλοφορούν και βέβαια το προσωπικό που χρειάζεται για να τα λειτουργήσει. Συνεπώς, αυτό κατά την γνώμη του ΚΚΕ πρέπει να τεθεί και να αξιοποιηθεί και ως ένα ακόμη κριτήριο για την επιλογή της ψήφου των λαϊκών στρωμάτων στις επικείμενες εκλογές, και βεβαίως θα πρέπει να αποτελέσει ένα βασικό αίτημα για όλα τα σωματεία, για όλο το εργατικό, το λαϊκό κίνημα, έτσι ώστε αυτές οι κρίσιμες για τη ζωή των ανθρώπων υπηρεσίες να λειτουργούν έτσι όπως πρέπει να λειτουργούν, σύμφωνα με τις ανάγκες τις σημερινές, και να μην αποτελούν κόστος όπως αποτελεί δυστυχώς για την πολιτική αυτή που εφαρμόζεται εδώ και χρόνια.